ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που συνέβησαν μετά την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση Υγείας και εκεί στοχεύει ο κανονισμός. Γι' αυτό και πριν ακόμα την ψήφιση του κανονισμού έγινε με τις κοινές δράσεις μια προσπάθεια έτσι ώστε να ευθυγραμμιστούμε προς αυτήν την κατεύθυνση και η κοινή δράση για τον ηλεκτρονικό φάκελο υγείας, το γνωστό XTHR, το Joint Action, στηρίζει αυτήν την πολιτική προτεραιότητα της Επιτροπής για μια Ευρώπη έτοιμη για την ψηφιακή εποχή. Με την υλοποίηση του γενικού στόχου του προγράμματος EU for Health για ενίσχυση των συστημάτων υγείας. Το έργο αυτό, η κοινή δράση που έχω την τιμή όχι μόνο την τιμή, την ευθύνη να το συντονίσω και το βάρος το νιώθω καθημερινά, έχει στόχο να ενισχύσει τη συνεργασία μεταξύ των κρατών μελών όσον αφορά τη διαλειτουργικότητα και την ανταλλαγή δεδομένων υγειονομικής περίθαλψης. Θα συμβάλλει στην προετοιμασία των θεμελιών της για την βελτιωμένη πρωτογενή χρήση των ηλεκτρονικών δεδομένων υγείας, των επερχόμενων κανονισμών, θα τον στηρίξει να εφαρμόσει για τον Ευρωπαϊκό Χώρο Δεδομένων Υγείας και θα δώσει τη δυνατότητα στα άτομα, πολύ σημαντικό το είπε και χτες η Επίτροπος, να ελέγχουν τα δεδομένα υγείας τους. Το είπε και ο Υπουργός Υγείας χτες, το τόνισε. Είναι η αλλαγή, η νέα φιλοσοφία που είναι για αυτό το θέμα. Οπότε η πρόταση του XTHR, αυτό το έργο, θα προετοιμάσει τους οδηγούς εφαρμογής, τεχνικές προδιαγραφές και ένα πλαίσιο αξιολόγησης και συμμόρφωσης για την υιοθέτηση του Ευρωπαϊκού Μορφότυπου Ανταλλαγής Ηλεκτρονικών Μητρών, του γνωστού EHR-XF, σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Οπότε, μέσω του XTHR, του κοινής δράσης, θα προωθηθεί η διαλειτουργικότητα και η διασυνοριακή ανταλλαγή δεδομένων διαφόρων τύπων υγείας, προτείνοντας τις απαραίτητες κατευθυντήριες γραμμές εφαρμογής αυτών των νέων υπηρεσιών που θα συμπληρώσουν την πρωτοβαθμία γνωστών ως My Health ADU. Τέλος, θα καθοριστούν τα αναγκαία προφίλ ενσωμάτωσης των ηλεκτρονικών μητρών υγείας στην ευρωπαϊκή αγορά για την βελτίωση του συντονισμού των κοινών προσπαθειών των κρατών μελών προς την κατεύθυνση της διαλειτουργικότητας της πρότασης European Health Data Space για την πρωτογενή χρήση των δεδομένων υγείας και απότερος στόχος μιας αυτών των δράσεων είναι, όπως είπα και στην αρχή, η δημιουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης Υγείας. Γι' αυτό και όλα τα κράτη-μέλη και 27 χώρες συμπεριλαμβανομένες και της Νορβηγίας συμμετέχουν σε αυτήν την κοινή δράση και κάπου 60 άλλοι οργανισμοί associated entities των competent authorities. Ευχαριστώ.